Γεια σας παιδιά, το πρώτο gaming βίντεο νομίζω για το 2024. Ναι, νομίζω. Και παίζω το Hello Neighbor Diaries, δεν θυμάμαι ακριβώς. Ελπίζω να πάει καλά. Είναι και δωρεάν. Ένα cutscene. Να, τι έχει μέσα? Πράγματα βλέπω, πολλά. Μια φωτογραφία, έχει πολλές φωτογραφίες μέσα. Αυτός είναι, δεν θυμάμαι γιατί έχω να παίξει. Δεν θυμάμαι. Α, είναι νομίζω αυτός με το καπέλο. Αυτός είναι ο φίλος του, νομίζω. Αν θυμάμαι ακριβώς. Και τώρα τι πρέπει να κάνουμε? Βοήθησε τον Νίκ να θυμηθεί τι συνέβη στον καλύτερο του φίλο. Τον αρές αποδεκτικά στοιχεία σε κάθε επίπεδο του θα σε βοηθήσουν να αποκαλύψεις τα γεγονότα από την παιδική του ηλικία και να φέρεις τον Νίκη ένα βήμα πιο κοντά στην επίλυση του μυστηρίου. Αλλά είναι δύσκολο. Όχι πάλι με το γείτονα. Μπλέξαμε πάλι με το γείτονα. Τι? Έχει και κάμερες τώρα. Καλά πάμε. Okay. Ναι. Ναι. Okay. Έχε το νου σου για παγίδες. Κλείσε το ρεύμα για να τις απενεργοποιήσεις προσωρινά. Τράβηξε φωτογραφίες των αποδεικτικών στοιχείων για να ξεκλειδώσει τις αναμνήσεις του Νίκη. Συνέβη την πρώτη νύχτα μετά την μετακόμιση του Raven Brooks. Είδα ένα παράθυρο αναμένο στο απέναντι σπίτι. Λίγες στιγμές αργότερα κοιτούσα ένα παιδί που έμοιαζε στην ηλικία μου. Νύχτα δηλαδή. Μα καταλάβαινα. Ο μελλοντικός μου, καλύτερος μου φίλος, πίεσε ένα φύλλο κίτρινου χαρτιού στο παράθυρο. Δεν ξέρεις ότι είναι αγένεια να κοιτάς? Ήταν το επίσημο σημείωμα καλωσορίσματος του Raven Brooks. Okay. Ναι. Εντάξει. Άμα το τερματίσω σε βίντεο μπορεί να το κάνω και live, δεν ξέρω. Το κατάστημα έχει ένα σωρό χρήσιμα gadget για να βοηθήσουν τον Νίκη. Χρησιμοποιήσει γυαλιά για να δεις τα σημαντικά πράγματα. Μπορείς μέχρι και να χρησιμοποιήσεις γυαλιά για να
δες τα αποδεικτικά στοιχεία βιάσου όμως, γιατί τα γυαλιά έχουν περιορισμένο χρόνο χρήσης. Ναι. Είναι αυτά. Λεφτά, γρανάζια. Εντάξει. Αυτό εδώ πάνω. Ναι, κολλάει. Πάμε. Μέσα. Πλησιάσει για να... παίζουν οι δύο φίλοι. Το παιδί απέναντι ήταν ο Άρον Πίτερσον. Μόλις ανακάλυψε ότι ήμουν καλός με τα γκατζετάκια. Ένας κόσμος ευκαιριών σε αυτή την παράξενη αλλά και βαρετή πόλη φάνηκε να ανοίγεται. Όπα! Όντως το φτιάξει αυτός, μπράβο του. Ο Άρον από την άλλη ήταν εξαιρετικός καλός για να παραβιάζει κλειδαριές, πολύ καλύτερα από μένα στην πραγματικότητα. Μαζί θα ήμασταν ασταμάτητοι. Και καλοί κλέφτες ίσως. Μπράβο. Δεν ξέρω πώς θα καταλήξει όλη η ιστορία. Γιατί παγιδεύτηκα μέσα στο σπίτι. Τι φάση, εντάξει. Θα πάρω το για αδωράν, ημερήσιο δώρο. Πάρ' το. Ήδη αυτό το παιχνίδι μπορείς να παίζεις μένα με την... εντάξει. Εντάξει, να ανοίξουμε. Δεν ξέρω ποιος το κάνει αυτό στο σπίτι του. Ο γείτονας το κάνει, αλλά το κάνουμε κι εμείς όπως φαίνεται. Θα ανοίξει και το πάνω. Ποιος βγαίνει από το παράθυρο από το σπίτι, τώρα το συνειδητοποίησα. Εντάξει. Μέσα στο σπίτι γίνεται να μπούμε. Είναι από το κανονικής εδώ. Πώς καρφάλω. Έχω πολλές απορίες και δεν γίνεται να αναλυθούν. Ο γείτονας κοιμάται. Πού κόλλησα.
κάνουμε εδώ με ένα παπούτσι? Ή θα το ρίξω για να σπάσουμε κανένα παράθυρο? Ξέρω εγώ. Ωπα, ρεύμα. Έκλεισε το ρεύμα του γενικού όλου του σπιτιού. Αν το έκανα αυτό ήταν λίγο λούσιμο. Για δεν ξέρει που είμαι. Ήξερε. Τα ήξερε. Με οδηγό που πρέπει να πάω. Μπορώ να κρυφτώ μέσα στη ντουλάπα. Αν μπορώ. Α. Το πενεργοποίησα. Μπαίνουμε μέσα και με τίποτα. Ανεβαίνουμε πάνω. Πού θα πάμε? Προσοχή. Μην πέσω μόνο. Έλα, Νικόλα. Εδώ. Τι στο καλ... Τι στο μπερδεύτηκα. Πώς το... Έχω μπερδευτεί. What? Χρησιμοποιήσω τα γυαλιά. Τι κάτω? Αν δεν λειτουργεί το παιχνίδι, έτσι είναι. Να κάθεσαι να ψάχνεις 5 ώρες. Κανονικά δεν έπρεπε να ανεβιάσει σε τέτοιο παιχνίδι, αλλά εντάξει. Αυτό εδώ... Αμέλτσικάλες, είπα κι εγώ. Είτε ώρομαι. Θα παίξω και αυτό και θα το αφήσω εδώ. Να μην κολλάς παιχνίδι. Άντε επιτέλους. Τη βγάλαμε τη φώτα. Ναι.
συνέβη την ημέρα που πήγα για ψώνια με τον πατέρα μου και συνάντησα με τον φίλο μου τον Μίγγελ. Ο γιος του Έντζο ήταν ακόμα πιο πολύ παίκτης από μένα. Ήταν εντάξει μέχρι τη στιγμή που με είδε να χαιρετάω τον Άρον. Αργότερα, καθώς παλεύαμε για την επικρατεία στο βασίλειο των θνητών, ο Έντζο το έριξε. Απλά πρόσεχε τα νότα σου γύρω του. Αυτή ήταν η στιγμή που κατάλαβα ότι το πλούσιο παιδί φοβόταν τον Άρον. Οκ. Περίεργα πράγματα. Εντάξει, παιδιά, αυτό το βίντεο, άμα σας άρεσε, δεν ξέρω, καλό φαίνεται, αλλά και παιδιά, αυτό το βίντεο, άμα σας άρεσε, πατήστε like, subscribe και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Δεν ξέρω πότε θα ξανά έχει. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye.